Σημότατε, Παπαγιάννη μας, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του τοπικού μας διαμερίσματος, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Σύμβουλοι του τοπικού μας διαμερίσματος, κύριε Νομαρχιακέ Σύμβουλε Νικολαίδη, σας καλωσορίζουμε στο χωριό μας όλους σας, κύριε Πρόεδρε του Γεωργικού Πιστωτικού Συνεταιρισμού, κύριε πρώην Πρόεδρε της κοινότητας, σας καλωσορίζουμε, αγαπητοί μου συγχωριανοί, αγαπητοί επισκέπτες του χωριού μας που μας τιμήσατε και φέτος για να έρθετε να εορτάσουμε τη δεύτερη μέρα των εκδηλώσεών μας Ζαλουφιώτικα 2008. Η δεύτερη μέρα των εκδηλώσεών μας Ζαλουφιώτικα 2008 είναι αφιερωμένη στο τραγούδι, στο δημοτικό τραγούδι που βγήκε από τα σπλάχνα του λαού, από το ξέσπασμα της ψυχής του και με το στόμα του πλάστηκε, ξαναπλάστηκε και ρίζωσε βαθιά ώστε να παραμείνει ζωντανό και απρόσωπο μέχρι σήμερα. Είναι ποτισμένο από αγάπη, από μόχθο, από γενναιότητα. Μυρίζει ζωή και συμπυκνώνει την ιστορία, την παράδοση, την ταυτότητα του κάθε χωριού. Τα νέα τραγούδια του που πρωτόβγαζε ο λαός, τα πρωτόβγαζε σε μεγάλες γιορτές και πανηγύρις, όπου τότε γλεντοκοπούσαν οι πανηγυριώτες και χόρευαν στην πλατεία ή στο προάβλιο του χωριού. Αυτά τα τραγούδια θα τραγουδήσουν απόψε τη δεύτερη μέρα των Ζαλουφιώτικων 2008 οι χοροδίες που είναι μαζί μας, του Εκπολιτιστικού Συλλόγου Νέου Χειμωνίου τα Ζαλουφιώτικα, του Πολιτιστικού Συλλόγου Γυναικών Μεταξάδων, του Πολιτιστικού Συλλόγου Νέας Βίσας Στέφανος Καραθοδωρής και του Συλλόγου Γυναικών Πενταλόφου. Καλωσορίζω και τις χοροδίες και τους δασκάλους μουσικής των χοροδιών που καταβάλουν πολλές προσπάθειες για να μας μάθουν να αρχίζουμε από το ντο ή από το ρε και να μας διορθώνουν όταν είμαστε εκτός μουσικής νότας. Αλλά εμείς τα ακούμε και όπως το ξέρουμε το ξαναρχίζουμε πάλι από εκεί. Σας ευχαριστώ όλους και παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο να μας απευθύνει ένα μικρό χαιρετισμό. Κυρία Πρόεδρε, θα ξεκινήσω από εσάς, γιατί γνωρίζω πολύ καλά ότι είστε πρόεδρος σε ένα σύλλογο που έχει ιστορία και ένα σύλλογο που είμαι σίγουρος ότι θα έχει και πολύ μεγάλο μέλλον. Και γιατί το λέω αυτό? Για τον τελευταίο καιρό, στο Χειμώνιο, οι εκδηλώσεις πολιτιστικές διαρκώς βελτιώνονται και όπως είπα και στον Πρόεδρο, και αριθμητικά σε επίπεδο ημερών αυξάνονται. Και φυσικά η απάντησή του ήταν γιατί μόνο στην Ορεστιά θα κάνετε 30 μέρες εκδηλώσεις.
να κάνουμε και εμείς στο Χειμώνιο 3 μέρες εκδηλώσεις. Και του λέω και πολύ καλά θα κάνετε, εφόσον μπορείτε και ανταπεξέρχεστε σε αυτές τις υποχρεώσεις. Ο Δήμος στηρίζει τις προσπάθειες αυτές. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι καταβάλλετε μεγάλο κόπο. Ξέρω πολύ καλά ότι όλος ο κόσμος τις εκδηλώσεις αυτές τις αγκαλιάζει. Και θέλω να ξέρετε ότι ο Δήμος Ορεστιάδας ήταν, είναι και θα παραμένει συμπαραστάτης, συνοδοιπόρος, και θα βοηθάμε πάντα έτσι ώστε να τις κάνετε και περισσότερες μέρες αν θέλετε, αλλά αυτό το οποίο θα προσφέρετε στην περιοχή να γίνεται όλο και πιο πλούσιο για να μαθαίνουν και οι νεότεροι και να θυμούνται και οι παλιότεροι. Και πάλι λοιπόν σας εύχομαι χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία και καλή σας διασκέδαση. Με τον ύπνο στο Μεγάλο Ζαλούφι. Εμείς δεν θα κουραστούμε να το λέμε ότι αρχίζουμε την κάθε εκδήλωσή μας με τον ύμνο του Μεγάλου Ζαλουφιού, που έγραψε και μελοποίησε ο ύμνος χωριανός μας Χρήστος Ρουσόπουλος. Πολλά τα θύματα από αυτή την καταστροφή. Παιδιά, νέοι, γέροι χάθηκαν αφού οι Τούρκοι έσφαζαν, σκότωναν, λαιλατούσαν το κάθε τι χωρίς να κάνουν διάκριση σε ανθρώπους και ζώα.
Έλληνες και Αρμένοι ζουν αρμονικά στο Μεγάλο Ζαλούφι. Ο Αρμένιος του τραγουδιού μας δείχνει την αγάπη του στη Στανούλο, αδειάζοντας τα μπακύρια της από το νερό και λέγοντάς της «Εγώ, Στανούλο, θα σε παντρευτώ και θα σε κάνω καντίνο. Καντίνο με πολλά φλουριά, μασημένια και με χρυσά».